Το βάλα στο πίσω, στο πίσω. Έλα, το παπά. Δεν με πέτυχες. Τι? Η μύτη σου τρέχει, Ευγενία, ήδη. Τρέχει η μύτη σου, Μαρή. Αχ! Προσέξτε, μην χτυπήσετε. Αγάπη! Ο γιος σου. Ο Χρήστος είναι μικρό το μπουφάνο, μεταξύ βγαίνει μέσα απ' έξω. Δεν είναι μικρό, είναι... Α, σ' έριξε! Νεράκι, νερό είναι. Χρήστο, ρίξε χιόνι, τη Βασιλική! Ρίξε χιόνι, ρίξε! Περίμενε! Ρίξε! Ωραίος τύπος! Άντε πάμε!